Αυτός είναι ο Αλίχοζιτς. Μάρκοβιτς. 2-2 από το εύστοχο τζάμπσουτ του Νέναντ Μάρκοβιτς. Με τον Μάρκοβιτς θα σηκωθεί αυτός για 3, θα ευστοχίσει. Μην ξεχνάμε ότι και η Βοσνία είναι μέλος της παλιάς μεγάλης Ιουγκοσλαβίας. Ανήκουν και αυτοί στη μεγάλη τον Πλάβη σχολή, έχουν το νεκιάστοχο κιόλας. Τον Γκίριτσακ. Το είναι ο Μπετσίραγκιτς, ο οποίος θα δώσει πολύ ωραία στον Νέναντ Μάρκοβιτς, ο οποίος δεν θα αντιμετωπίσει κανένα πρόβλημα να ευστοχίσει. Βλέπετε εδώ, κανένας κοράτσις δεν προσπάθησε να τον σταματήσει. Και τον Μάρκοβιτς, ο οποίος θα προσπαθήσει να πάρει μόνος την προσπάθεια και θα τα καταφέρει. Τρύπησε στην άμυνα της Κροατίας ο Νέναντ Μάρκοβιτς και έκανε το σκορ 58-53. Δείτε εσείς εδώ σε replay τη φάση. Πολύ ωραίο το lay-up. Πλάσει το φινάλι του αγώνα. Αλίχοζιτς για τον Μάρκοβιτς. Αυτός θα φτάσει σε ένα lay-up